βλέπετε. Ένα λεπτό. Τι είναι αυτό? Τι έγινε ο άλλος με το μωρό? Τι κάνει ρε παιδιά ο άνθρωπος? Είναι απίστευτες αυτές οι εικόνες. Παιδιά, το μωρό, κρατήστε τον άνθρωπο. Αν είναι δυνατόν. Αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι πραγματικά απίστευτο. Ένας κύριος κραδένοντας ένα μωρό. Το μωρό του πήγαινε εναντίον ενός άλλου ανθρώπου. Ευτυχώς το πήρανε. Του το πήρανε, Μαρία? Ποιος το πήρε το παιδί? Ναι, το πήραν, είναι ασφαλές. Το πήραν εδώ από είδα άνδρες και το κρατάνε. Παιδιά, ήταν συγκλονιστικό αυτό. Πήρε το μωρό, είναι μηνών το μωρό αυτό. Παναγία μου. Παιδιά, είναι τραγικές αυτές οι στιγμές.